Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι Παίξε με τον Νικόλα. Σήμερα με τον Νικόλα θα κάνουμε χρωματιστά παγωτά. Νικόλα, είσαι έτοιμος? Γεια σας παιδιά, ναι, σήμερα θα κάνουμε με την κυρία Κουκουτσά χρωματιστά παγωτά γιατί έξω έχει πάρα πολύ ζέστη. Ναι, αλλά Νικόλα, τι πρέπει πρώτα να κάνουν τα παιδιά? Μα φυσικά να πλύνουμε τα χέρια μας. Για πάμε να πλύνουμε τα χέρια μας. Πρώτα θα βάλουμε σαπούνι. Ωραία. Μετά τι θα κάνουμε Νικόλα? Να ανοίξουμε μήπως τη βρύση. Πολύ σωστά, να ανοίξουμε τη βρύση. Τρίβουμε πολύ καλά τα χέρια μας μέχρι να πάει σαπούνι παντού και ανάμεσα στα δαχτυλάκια μας. Και αφού τα τρίψουμε πολύ καλά, τα ξεπλένουμε. Για πάμε. Τα ξεπλένω καλά κυρία Κουκουτσά. Πάρα πολύ καλά Νικόλα, μπράβο σου. Είστε έτοιμοι να πούμε πρώτα τα υλικά μας και μετά να ξεκινήσουμε το παγωτό? Έχουμε το μίξερ που θα χτυπήσουμε το παγωτό και την άλλη τη μηχανή που θα μας βοηθήσει να κάνουμε το παγωτό μας αφράτο λαχταριστό μέσα στα γονάτια. Αλλά κάτι λείπει. Τι λείπει? Μα κυρία Κουκουτσά, τα υλικά. Ωραία Νικόλα, πήγαινε φέρε μου τα υλικά σε παρακαλώ. Έφτασε. Το πρώτο πράγμα που θα χρειαστούμε παιδιά είναι το γάλα. Τέλεια. Το επόμενο υλικό μας είναι το ζαχαρούχο γάλα. Τέλεια Νικόλα. Το άλλο υλικό? Μα φυσικά λαχταριστά βουτάκια. Για ποιο λόγο όμως Νικόλα ξέρεις? Μα για να πάρει χρώμα το παγωτό μας φυσικά. Τέλεια, μπράβο Νικόλα. Και τέλος, ίσως χρειαστούμε Ξέρω, ένα σιρόπι. Τέλεια Νικόλα, ευχαριστούμε πολύ για όλα τα υλικά. Νικόλα, πήγαινε κάτσε τώρα εσύ απέναντι, εκεί για να με βλέπεις και αν χρειαστώ κάτι να με βοηθάς που και που, εντάξει? Εντάξει κυρία Κουκουτσά. Το πρώτο υλικό μας είναι λοιπόν το γάλα. Ρίχνουμε ένα μπουκάλι γάλα. Έπειτα ρίχνουμε ζαχαρούχο γάλα. Και τέλος ρίχνουμε και μία κρέμα γάλακτος. Αφού τα ρίξουμε όλα μέσα στο μίξερ, τι κάνουμε Νικόλα? Κλείνουμε το μίξερ και ανακατεύουμε. Τέλεια. Ανακατεύουμε καλά. Και ορίστε, ένα λαχταριστό υπέροχο παγωτό. Ας το βάλουμε σε ένα μπολ για να μπορέσουμε να πάμε να κάνουμε τα υπόλοιπα και να προσθέσουμε λίγο χρώμα όπως είπαμε πριν. Κυρία Κουκουτσά, να βάλω εγώ το πορτοκάλι και τον ανανά για να γίνουν πορτοκάλι το παγωτό. Ναι Νικόλα, φυσικά. Βάλε μέσα τα πορτοκαλί μας υλικά και ανακάτεψέ το για να γίνει πορτοκαλί. Τέλειο Νικόλα, έγινε πάρα πολύ υπέροχο. Wow! Έγινε όντως πολύ πορτοκαλί. Τώρα Νικόλα μπορείς να κάτσεις εσύ και εγώ να το βάλω στη μηχανή για να πάρει ένα ωραίο σχέδιο. Βάζουμε λίγη βοήθεια το παγωτό μας μέσα στη μηχανή και έτοιμη. Wow, βγήκε υπέροχη. Να βάλουμε λίγο ακόμα. Τι λέτε? Μιαμ. Φαίνεται τόσο λαχταριστό. Ναι, να ρίξουμε και λίγη τρούφα, πολύ χρώμη. Έχεις δίκιο Νικόλα. Ίσως με την τρούφα γίνεται πιο όμορφο. Τέλειο, φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Μας έχει δίκιο λίγη τρούφα. Πώς σας φαίνεται παιδιά? Ορίστε Νικόλα, αυτό το παγωτό είναι για σένα. Τέλειο, πω. Ευχαριστώ κυρία Κουκουτσά. Είναι πεντανόστιμο. Παιδιά, είναι τόσο ωραίο. Πάμε να φτιάξουμε και το επόμενο.
Ναι, πάμε να φτιάξουμε και το επόμενο σχέδιο, έχεις δει. Ρίχνουμε τώρα μήλο και ανακατεύουμε πολύ καλά για να μας δώσει ένα λαχταριστό πράσινο παγωτό. Πάμε να το βάλουμε σε καλούπι για να το φτιάξουμε σαν γρανίτα αυτή τη φορά. Παίρνουμε λίγο από το παγωτό μας, το βάζουμε στο καλούπι μας, το πατάμε και αφού το βάλουμε στο ψυγείο για αρκετή ώρα, κάνα 2-3. Όχι κυρία Κουκούτσα, πάνω από 5 μου είχε πει η μαμά. Καλά Νικόλα, αφού το βάλουμε στο ψυγείο για πάνω από 5 ώρες, έχουμε ένα πολύ ωραίο σχεδιάκι, το οποίο γίνεται γρανίτα παγωτό. Τέλειο. Κυρία Κουκούτσα, να το πάρετε εγώ αυτό. Εντάξει Νικόλα, πάρ' το και εσύ αυτό. Και για μένα θα βάλω μέσα στο παγωτό να γίνει μοβ. Ανακατεύω καλά. Και ορίστε, δείτε τι ωραίο που έγινε. Τέλειο, Νικόλα. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Έτοιμοι να το σερβίρουμε? Για πάμε, μια μεγάλη μπάλα. Wow! Ας φάνουμε και λίγη τρούφα από πάνω. Και... μας έφυγε. Είναι σχεδόν έτοιμο. Είναι έτοιμο. Κυρία Κουκούτσα, είναι πάρα πολύ νόστιμο και αυτό το παγωτό που κάναμε. Είναι τέλειο. Το βλέπω και τα χρωματιστά μας παγωτά είναι έτοιμα. Παιδιά, είναι τόσο υπέροχα να το κάνετε και εσείς στο σπίτι με τη μαμά σας. Γεια σας! Πάμε τώρα να απολαύσουμε τα παγωτά μας. Πείτε μας αν σας άρεσαν τα παγωτά, βάλτε μας ένα χεράκι όρθιο και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή. Σωστά Νικόλα? Σωστό, χεράκι προς τα πάνω. Και πάρτε μια τελευταία ματιά από τα υπέροχα λαχταριστά μας παγωτά. Τα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Γεια σας!